Όχι, στο αμάξι κοιμηθήκαμε. Είναι σαν τροχόσπιτο. Αν σας αρέσουν τα βίντεό μας, παρακαλώ πολύ κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Subscribe δηλαδή. Γεια χαρά. Γεια χαρά. Τσάου, Αντένα. Είναι τριήμερο Αγίου Πνεύματος. Τι ναι μωρέ. Καθαρά Δευτέρα. Είναι τρίμερο. Καθαρά Δευτέρας. Καθαρά Δευτέρας ή καθαράς Δευτέρας? Όπως δεν ξέρω. Έχουμε σταματήσει λίγο έτσι να απολαύσουμε τη λίμνη Βόλβη. Σκοπός μας είναι να πάμε προς Πόμακο χώρια. Θα ανέβουμε στην Ξάνθη. Δεν ξέρουμε ακριβώς τι θα συναντήσουμε, πού θα κοιμηθούμε. Βλέποντας και κάνοντας. Το κλασικό σχέδιο που ποτέ δεν είχαμε. Χήμα στο κύμα. Αυτός είναι ο Λέων της Αφίπολης. Λένε ότι δεν έχει γλώσσα. Είναι επιτάφιο μνημείο, βρισκόταν δηλαδή πάνω σε τάφο και είναι προς τιμήν του ναυάρχου Λαομέδοντα, που ήταν πιστός σύντροφος του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ήταν από τη Λέσβο. Το μνημείο ανακαλύφθηκε από Έλληνες στρατιώτες σε τμήματα εδώ στον ποταμό Στριμώνα και αναστηλώθηκε στη βάση, η οποία βρέθηκε ακριβώς σε αυτό το σημείο. Συναντήσαμε μια φωτιά εδώ στην Αμφίπολη, αρκετά μεγάλη. Έχει πυροσβεστικό. Σε δύο σημεία. Σε δύο σημεία, ναι. Από εδώ ή από την καινούργια οδό? Κάτω. Γρατεία. Είμαστε στον παλιό το δρόμο, πάμε προς Καβάλα. Η ώρα είναι 8:30, είμαστε στο δρόμο, φύγαμε από το σπίτι η ώρα 2 και ακόμα δεν φτάσαμε στην Καβάλα από τη Θεσσαλονίκη. Έχουμε 60 χιλιόμετρα να διανύσουμε απόσταση. Ναι, βασικά αυτό το επεισόδιο είναι πολύ... Χήμα στο κύμα. Του δρόμου ήθελα να πω. Είναι ένα road trip. Έχουμε σταματήσει 20 φορές. Όχι στο Λέοντα, όχι στο Lidl, όχι στο... για να πλύνουμε το αυτοκίνητο, για να φάμε. Για να δούμε τη φωτιά. Για να δούμε τη φωτιά. Έχουμε έρθει στην Κεραμωτή. Αποφασίσαμε να έρθουμε εδώ να κοιμηθούμε. Από το να πάμε στην Ξάνθη, ας πούμε, επειδή είναι μεγάλη πόλη. Εδώ είναι χωριό, έχει λιμάνι, είναι πιο ήσυχα. Έχει πολλά μέρη για να παρκάρουμε και να κοιμηθούμε. Δεν μας ενοχλήσει κανείς, φαντάζομαι. Η ώρα είναι 12. Είμαστε λίγο κουρασμένοι και πέσαμε νωρίς για ύπνο.
Βρήκαμε ένα ήσυχο μέρος για να κοιμηθούμε εδώ πέρα στο Κεραμωτή. Κοντά είναι το λιμάνι, θα σας το δείξω το πρωί. Θα ξυπνήσουμε να πάρουμε έτσι πρωινό δίπλα στη θάλασσα. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα. Καλημέρα από την Κεραμωτή. Η ώρα είναι 10 παρά, είναι Κυριακή. Ετοιμαζόμαστε σιγά σιγά, θα ανέβουμε πάνω στα Πουμακοχώρια. Κοιμηθήκαμε όμορφα, βαθιά, δίπλα στη θάλασσα κοντά. Ακούγαμε δηλαδή. Η Έλσα εδώ. Καλημέρα. Μαζεύει το κρεβάτι. Εντάξει, δηλαδή καταλαβαίνεις κατευθείαν ότι μπαίνεις σε ένα άλλο κλίμα, ότι έχεις φτάσει στην άκρη της Ελλάδας. Welcome to Aeginos. Η δρόμη εδώ είναι τόσο στενή που χωράει ίσα ίσα ένα αυτοκίνητο. Εν τω μεταξύ είναι διπλής κατεύθυνσης. Αν έρθει άλλο αμάξι, κάποιος πρέπει να κάνει όπιστε. Τι κάνουμε τώρα? Τώρα περιμένεις. Αφήσαμε το αυτοκίνητο και θα κάνουμε τώρα μια βόλτα μέσα στον Αιγίνο. Έλσα. Ναι. Έχει πολύ ενδιαφέρον πάντως. Ναι. Εδώ η πλειονότητα των κατοίκων είναι μουσουλμάνοι. Γι' αυτό και συναντάμε συνέχεια τζαμιά. Πρέπει να βγαίνει. Έλα, βγαίνει. Το χωριό είναι όλο στενά και στενούδια, σκαλάκια και σκαλούδια, ανηφόρες και κατηφορούδια. Σοκάκια ωραία. Τώρα ακούγεται και ο ημάμις που ψέλνει. Από τα μεγάφωνα ακούγεται σε όλο το χωριό.
πάρα πολύ όμως, τόσο όσο. Η άσφαλτος είναι σχετικά καλή. Απλά έχει πολλές στροφές, ανηφόρες κατηφόρες. Και είναι λίγο στενά. Στενάχωρα. Τώρα μπαίνουμε σε ένα άλλο πομακοχώρι, το οποίο θα μας πει. Και φεύγουμε από τις Άνω Θερμές. Μέσες Θερμές. Εδώ είμαστε στις Μέσες Θερμές. Wow. Φυσάει πάρα πολύ. Ο καιρός είναι συννεφιασμένος. Ναι, θα βρέξει λίγο. Πάμε προς τις Θερμές σκέτο. Είμαστε στις Θερμές. Εδώ έχει ιαματικά λούτρα. Έχει και κάποιες γούρνες έξω, αλλά δεν μπορώ να τις βρω τώρα. Νομίζω είναι εκεί κάτω. Εδώ έχει μια πισίνα με θερμό νερό, αλλά είναι πολύ thriller. Δίπλα σε ένα ερείπιο, κάτι λαμαρίνες. Λοιπόν, είναι κανένας γυμνός. Φαίνεται πολύ καθαρό. Έλα, μπες. Έλα, μπες. Τι λες ρε? Βρήκαμε που είναι οι θερμές πηγές, οι γούρνες. Είναι σε εξωτερικό χώρο, είναι πάρα πολύ όμορφα και θα επιχειρήσουμε τώρα να πάμε να κάνουμε μπάνιο. Ανεβήκαμε να πάρουμε τα πράγματα μας, τα μαγιό μας, τις πετσέτες μας, γιατί γενικά φυσάει λίγο και κάνει κρύο. Είναι ανοιχτά όλο το 24ωρο, η είσοδος είναι δωρεάν στις εξωτερικές. Το νερό είναι πολύ ζεστό και το έχουν αρκετά περιποιημένα. Και πάμε, βάλαμε και το μαγιό μας. Τώρα άμα παγώσουμε, παγώσαμε. Εντάξει, τέλεια. Εντάξει, είναι μαγική αίσθηση. Τρομερό. Το νερό ζεματάει. Δεν ξέρω πόσους βαθμούς είναι, αλλά είναι αρκετά. Και αφού κάναμε το μπάνιο μας, ντυθήκαμε κατευθείαν γιατί θα παγώσουμε. Φυσάει και κάνει κρύο, αλλά άμα ντυθείς γρήγορα είσαι ok. Και επειδή μετά το μπάνιο το καυτό σίγουρα είναι πολύ ωραίο να ακολουθήσει ένα καλό γεύμα, ήρθαμε εδώ σε μια ταβέρνα της περιοχής των Θερμών, βασικά δύο ταβέρνες είναι όλες και όλες, για να πάρουμε κάτι παραδοσιακό, το οποίο δεν είναι άλλο από το κεμπάπ. Πήραμε κεμπαπάκια, χόρτα εποχής, τζατζικάκι κλασικά, πατατούλες κλασικά, μια φέτα ψητή και η Έλσα πήρε επίσης κεμπάπ. Και καλή μας όρεξη. Ωραία, ήταν. Το θέμα είναι τώρα τι θα κάνουμε. Δεν θα κάνουμε.
Λίγο ψυχαλίζει, τι δεν θα κάνουμε, ναι. Εντάξει, πάμε να την αράξουμε στο αυτοκίνητο. Πού πάμε κάθε φορά, μέσα στα σκοτάδια. Αυτό είναι το γυμνάσιο, το πρώην γυμνάσιο φαντάζομαι. Πρώην. Των Θερμών. Ήτανε λίγο σπούκι. Η ώρα είναι 10 παρά, να σας δείξω λίγο που θα κοιμηθούμε. Έχουμε βρει ένα ωραίο σημείο θα έλεγα, είναι αυτό εδώ. Και είναι ωραίο γιατί από τη μία έχουμε το τζαμί να μας προστατεύει και από την άλλη, όπως λέει και η Έλσα, την εκκλησία. Και Θεό και Αλλάχ, τι μπορούμε να πάθουμε. Από πίσω μας βέβαια είναι το δημοτικό το σχολείο, γυμνάσιο τι ήταν, αλλά τι να κάνουμε. Το καλό είναι βέβαια και είναι λίγο περίεργο αυτό, ότι είναι όλα τα φώτα ανοιχτά. Έχει πολλά φώτα εδώ και στο δρόμο κάτω και ελπίζω να τα κρατήσουν αρκετή ώρα, γιατί άμα κλείσουν θα είναι έτσι λίγο πιο μοναχικά. Παρέα έχουμε, παρέα. Έχουμε παρέα. Έξω βρέχει αρκετά, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία, είναι ωραίο αυτό. Ευτυχώς ξεκίνησε να βρέχει όταν μπήκαμε. Δηλαδή μόλις μπήκαμε και κλείσαμε την πόρτα άρχισε να βρέχει. Και εντάξει, είναι ωραία περιοχή φαντάζομαι. Κάποιοι κοιτάξανε λίγο περίεργα, ελπίζω να μην γίνει κανένα θέμα. Αλλά φαντάζομαι εδώ πέρα με τους τουρίστες δεν έχουν πρόβλημα οι κάτοικοι, γιατί έχει πολλούς τουρίστες. Τα μάξ κουνιέται το μήνυμα. Ξέρετε τόσο πολύ που κουνιέται τα μάξ. Είναι παντού ενοικιαζόμενα δωμάτια, νιώθουμε έτσι μια ασφάλεια. Η ταβέρνα που φάγαμε είναι 24 ώρες ανοιχτή. Οπότε και εκεί πέρα νιώθουμε ρε παιδί μου ότι είναι κάποιος. Στον Αιχινό θα κοιμώσουμε. Ναι. Απλά θα έπρεπε να είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί. Εντάξει, λίγο. Πιο διακριτικοί βασικά. Ναι, ας πούμε στον Αιχινό. Ήταν άνθρωποι έτσι λίγο πιο μαζεμένοι, λίγο πιο κλειστοί. Ναι. Μας κοιτούσαν έτσι λίγο πιο... Δεν είναι ιδιαίτερα τουριστικό μέρος. Ναι, εδώ τώρα έχει πολλούς τουρίστες, γιατί είναι... Εντάξει, πολλούς, έχει τουρισμό ρε παιδί. Έχει τα ενοικιαζόμενα δωμάτια, γιατί είναι πηγές. Ναι, συναντήσαμε και ένα ζευγάρι Άγγλων εκεί πριν. Ναι, Άγγλους, κάτι Ρώσοι, τι ήταν. Ρώσοι, Άγγλοι, Βούλγαρους. Βούλγαρους. Τώρα λέει, αρχίζει και χτυπάει τα μάτια. Αυτά. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول Είδαν ξένους και είπαν να κάνουν την περιοχή με τον δρόμο.
Καταλήκαμε στο χωριό Μέδουσα, ένα ακόμα κομμακοχώρι, απομακρυσμένο. Έχει πολύ ωραίο όνομα, Μέδουσα. Έβρεξε κάτι εκεί. Ναι, έβρεξε. Ήμασταν στις θερμές και έβρεχε, ναι. Από τις Κέρνες και κάτι. Ναι, ναι. Εκεί κοιμηθήκαμε το βράδυ. Στις Κέρνες. Ναι, θέλω. Το Σαζάν ξέρεις. Το Σαζάν κοιμήθηκε. Α, όχι, στο αμάξι κοιμηθήκαμε. Ναι. Είναι σαν τροφόσπιτο. Καλά. Το τζαμί έχει λειτουργεί. Αυτό θα έλεγα και εγώ, λειτουργεί. Έχει κόσμο. Το κάναμε, εμείς το σπρίσουμε. Ωραίο είναι, όμορφο. Όταν πιάνεις σκόνη αυτά, με νερό το πλύνεις και... Αλλά παλιά είχε κόσμο, τώρα δεν έχει κόσμο, όλοι γκέρνουν. Περαστικούς, σαν και εμάς. Έχετε όμως την ησυχία σας και εμείς είμαστε. Ναι. Και οι γέροι είναι ένας είναι στο ένα στο σπίτι, όταν πετάνε κρύουν το σπίτι. Άγια. Φαίνεται, κάποια είναι άλλη. Εδώ κάτω δεν έχει κανένα. Α, ναι. Εδώ πάνω δεν έχει κανένα. Όχι, κάνετε καλά. Καλά. Πόσοι κάτοικοι είστε τώρα εδώ? Αυτό θέλω να το παίρνει είναι, θα έχεις το σπίτι. Πάμε μήπως. Λοιπόν, να είστε καλά. Πάμε έτσι λίγο να γυρίσουμε. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας είπαν εδώ οι παππούδες, οι οποίοι είναι πολύ ομιλητικοί, ότι έχει πλέον 45 κατοίκους μόνο το χωριό. Παλιότερα είχε πάρα πολύ κόσμο, παιδιά δεν έχει καθόλου, ενώ έχει ένα πολύ ωραίο σχολείο, είναι έρημο, ούτε ένα μαθητή. Τα περισσότερα παιδιά φεύγουν, πάνε στην Ξάνθη, πάνε στη Γερμανία, έτσι μας είπε, για δουλειές. Εδώ δεν έχει δουλειές, λογικό είναι. Κωνσταντινούπολη. Και μας είπε ακόμη ότι μόλις ένας γέρος πεθαίνει, το σπίτι ερημώνει. Κανείς δεν μπορεί να το πουλήσει, τα παιδιά δεν θα έρθουν να μείνουν εδώ, οπότε το σπίτι ερημώνει. Και έχει πολλά τέτοια σπίτια. Και αυτό είναι το σχολείο της Μέδουσας, το οποίο είναι αρκετά ωραίο και όμορφο και σύγχρονο, αλλά δυστυχώς άδειο, δεν έχει καθόλου παιδιά. Μας είπε εδώ ο κύριος ότι είχε παλιότερα
γύρω στους 180 μαθητές. Τώρα όμως είναι έρημο. Φεύγουμε από τη Μέδουσα, πετύχαμε και τον Ημάμι. Είναι η ώρα της προσευχής. Ακούγεται σε όλο το χωριό από το μεγάφωνο. Στους κλειδωστούς κατοίκους. Λοιπόν, μετά το χωριό Μέδουσα είναι το χωριό Κοτάνι. Όμως ο δρόμος χαλάει υπερβολικά πολύ. Χθες έβραξε και πάρα πολύ, οπότε έχει κάνει πολλά αυλάκια. Αλλά να δούμε τώρα πώς θα μας βγάλει. Ο δρόμος είναι αυτός. Στο χωριό που πάμε, στην Κοτάνη, αν και είναι τέρμα Θεού και έχει έναν πολύ δύσκολο δρόμο, χωματόδρομο, έχει μια πολύ φημισμένη ταβέρνα. Η μοναδική ταβέρνα του χωριού, η οποία ονομάζεται Κοτάνι. Και τραβάει κόσμο επειδή έχει έτσι ένα παραδοσιακό στυλ παλιό, έχει πολύ καλό φαγητό και θα πάμε να τη δούμε κι εμείς. Είναι ταβέρνα μουσείο, έτσι την ονομάζουνε. Κοτάνι γράφει 2 χιλιόμετρα, υπομονή. Καλό. Ωραία φίλε. Πρέπει να είναι πολύ ιδιαίτερη ταβέρνα για να έρχεται τόσος κόσμος, τόσο δρόμο και τέτοιο δρόμο, κατσάβραχο. Αυτή είναι η ταβέρνα, τέρμα Θεού. Το τοπίο είναι εντάξει απίστευτο. Κάτω είναι το ποτάμι, τα βράχια, η γκρεμή. Μπορεί να μας μάλλωσουν για να μην πάμε. Δίνω τα μπρουδάκια. Πού θα φάμε? Εδώ. Είναι τα δύο που λένε. Είμαστε στον πάνω όροφο. Εντάξει, όταν λέμε ότι είναι ιδιαίτερη ταβέρνα είναι. Έχεις ξαναδεί τέτοιο πράγμα? Όχι. Είναι όντως ένα μουσείο, όπως το περιέγραφε στο ίντερνετ, ένα μουσείο ταβέρνα. Είναι ένα παραδοσιακό σπίτι. Φαντάζομαι θα φάμε τρομερά φαγητά. Παραδοσιακά. Μάλιστα. Πολύ φιλικό το κλίμα. Και δεν ξέρεις πού να πρωτοκοιτάξεις. Και φυσικά θα σας πω τι πήραμε. Λοιπόν, φασόλια γίγαντες φούρνου, φαίνονται πολύ ωραία. Σπιτικές τηγανιτές πατάτες, μελιτζάνα ψητή η οποία μοσχοβολάει με τυράκι και σκόρδο, χόρτα εποχής και πιτούλες οι οποίες είναι κερασμένες από το μαγαζί. Θα τις δοκιμάσουμε τώρα. Κρεμμυδόπιτα πρέπει να είναι η μία. Και μια ποικιλία βέβαια που θα έρθει σε λίγο. Δεν είμαστε τόσο λιτοδίαιτοι.
Τα γλυκάδια είναι αυτά. Σούπερ. Το ποτηράκι σου. Γεια σαλάμ. Σαλάμ. Γεια σαλάμ, έλα. Δούμε πώς θα οδηγήσω στους γκρεμούς. Αν σας αρέσουν τα βίντεό μας, παρακαλώ πολύ κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Subscribe δηλαδή.